Έλα, γράφει. Πες κάτι ρε μαλάκα. Έλα. Είμαι αξίρισος. Και δεν σε ρωτήσω. Καλό, καλό. Τσάρας, σε πουίμπο. Καλά. Ένα σου λέω φίλε. Δρακονάκι σε 6 τσιγάρα. Ακούς εσύ. Όποιος το βλέπει. Σε σένα μιλάω. Ο Απιανός είναι. Ο Αυριανός μεθύστακας. Πίνω μπύρες και κάνω τσιγάρα όλη μέρα. Όλη μέρα. That's life. That's life. Πες φίλε. Μαλάκα. Πώς είναι η τρίμερη, πες. Λοιπόν φίλε η τροήμερη εσύ Σε πες. σένα μιλάω. Κοντέ. Γιατί κοντός θα σε κάνω να το βλέπεις. Λοιπόν φίλε η τροήμερη γαμάει. Χίνει. Απ' όλα. Αυτό που είπες. Αυτό. Κάναμε και σουβλάκι. Κάνουμε και τούμπες. Τούμπες, όλα, ό,τι γουστάρει. Πραγματικές τούμπες όμως. Πάμε και ξύλο. Πολύ ξύλο όμως. Πολύ ξύλο. Χαλάσαμε και αυτό το κάδρο, αλλά επειδή με γαμάζω το ξανάφτιαξα. Αυτά. Πάρ' το μπουλό τώρα. Αυτά μετά.